Εδώ είναι το πιστόλι μέσα από το οποίο βγαίνουν όλα τα προγράμματα. Να πούμε ότι αυτό το μηχάνημα έχει 4 προγράμματα. Για πάμε από εδώ να μου δείξεις τι είναι δηλαδή. Το κέρμα μου, έρχομαι, βιάζομαι τώρα εγώ. Και μου προτείνεις, για να δούμε εδώ. Έχουμε κάποια βιαστική πελάτη όπως βλέπουμε. Το μηχάνημα δέχεται 50 λεπτό ευρώ, 2 ευρώ και ουσιαστικά ο πελάτης μας 50 λεπτό ευρώ, αγοράζει το χρόνο του, τον οποίο χρησιμοποιεί για να πλύνει το αμάξι. Ωραία, ναι. Με 2 ευρώ ας πούμε μπορεί να πλύνει, να αγοράσει 4 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα και να πλύνει το αμάξι. Το πρώτο πρόγραμμα... Ψιλομόναρε, πρόσεξε γιατί θα με κάνεις πρόσκεμα. Το πρώτο πρόγραμμα είναι το πρόγραμμα της πούδρας, του σαπουνιού. Σαπουνίζουμε όλο το αμάξι μας. Με το δεύτερο πρόγραμμα εδώ πέρα το ξεπλένουμε. Με το τρίτο πρόγραμμα ψεκάζουμε κερί, με το οποίο ζεστό κερί, το οποίο προστατεύουμε το αμάξι μας και το χρώμα του αμαξιού. Και με το τέταρτο κάνουμε το γυάλισμά μας και ξεπλένουμε με απιονισμένο νερό
δεν έχει άλατα, που σημαίνει ότι ο πελάτης μπορεί να φύγει έτσι και να στεγνώσει τον δρόμο. Το αμάξι και να μην αφήσει κανένα στίγμα. Δεν Δηλαδή χρειάζεται να ο σου πείσουμε. περισσότερος χρόνος για να το κλείνει κάποιος. Ποιος είναι και ο λιγότερος? Ο περισσότερος είναι 8 λεπτά 8 λεπτά πες, ναι. και με 2 λεπτά, 3 λεπτά μπορεί να το κλείνει. Από 3 λεπτά έως 8. Φαντάσου ρε παιδί μου, και πάμε τα μάτια μας και περιμένουμε που σου λένε σε 3 ώρες, σε 4 ώρες, έχει ουρά. Τι ουρά, σε 8 λεπτά. Αυτά είναι. Λαμπίκο, από εδώ και πέρα λαμπίκο έχει τελειώσει, είναι σίγουρο. Κάτω λαμπίκο. Λαμπίκο,